Ονομάζομαι Μπορονικολός Νικόλαος, είμαι δερματολόγος αφροφυσιολόγος και συνεργάζομαι με το Face & Body Clinic στη Νέα Ερυθρέα. Αυτό είναι το πρώτο από μια σειρά από ενημερωτικά βίντεο, τα οποία θα ασχοληθούν με επίκαιρα δερματολογικά θέματα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πανάβες ή αλλιώς με ελαφρώσεις του δέρματος, οι οποίες προκαλούνται από υπέρμετρη έκθεση στον ήλιο, αναλόγως και με το πόσο ευαίσθητο είναι το δέρμα του κάθε ανθρώπου. Οι πανάβες είναι ένα θέμα το οποίο προβληματίζει όλες τις ηλικίες και κυρίως όσο μεγαλώνουμε τόσο περισσότερο. Υπάρχει βέβαια και κληρονομική προδιάθεση, αλλά ο κύριος παράγοντας είναι το θέμα του ήλιου. Η αντιλιακή προστασία είναι το α και το ω ως προς την προστασία στην πρόληψη στο να μην εμφανιστούν οι πανάβες. Απλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Αφενός μεν γιατί το δέρμα μας θυμάται την ηλιακή έκθεση από όταν είμαστε στην παιδική μας ηλικία. Οι πανάβες λοιπόν από τη στιγμή που εμφανιστούν, εκτός από την αντιμετώπιση που μπορούμε να κάνουμε στο σπίτι μας χρησιμοποιώντας ειδικές κρέμες, υπάρχουν και ειδικά πρωτόκολλα που χρησιμοποιούμε στο ιατρείο μας για την όσο το δυνατόν καλύτερη αντιμετώπιση τους, η οποία θα πρέπει να γίνεται στις περιόδους του χειμώνα, προκειμένου το καλοκαίρι το δέρμα να έχει τη δυνατότητα να δεχτεί ξανά ήλιο. Έχουμε μεγάλη ποικιλία επιλογών στο να αντιμετωπίσουμε τις πανάβες. Εκτός από τη χρήση ειδικού εξειδικευμένου λέιζερ, το οποίο έχει πιστοποίηση από το FDA, υπάρχουν και θεραπείες ειδικές με peeling, τα οποία έχουν δοκιμαστεί και έχουν εξειδικευτεί πάνω στο θέμα των πανάβων και τα οποία είναι απαραίτητα για κάθε τύπο δέρματος και τα οποία εξειδικεύονται ανάλογα με τον τύπο δέρματος που έχει ο κάθε ασθενής και τα οποία το κρίνει το τι θα χρησιμοποιήσει ο δερματολόγος προς την προκειμένη. Οι θεραπείες αυτές γίνονται σε ανατακτά χρονικά διαστήματα και υπό τη συνεχή παρακολούθηση του ιατρικού επιτελείου της κλινικής μας και έχουν σαν αποτέλεσμα τη μεγάλη και άμεση κλινική εικόνα και βελτίωση του δέρματός μας.